Πάμε! Όπα, έβαλα. Κάτσε. Μαμά! Μαμά! Μπαμ. Μαμά! Μαμά! Της. Όπα, να Ο ξεσπέσουμε, Χάκινεν! να ξεσπέσουμε competitive. Ο Χάκινεν! Μπρο, τον ξέρεις το Χάκινεν? Έχω ακούσει ότι είναι πολύ μάλα. Ή θα σου στείλω. Never Μπράβο. back down, never what? Αυτό που είπες ήταν λίγο cringe. Never back Ω! never back Ω! never back down, never what? Πλάκα. Εντάξει, έχω και το χαλασμένο controller. Άντε! Oh my god! Γκολάρα! Ο Χάκινεν, παιδιά, ο Χάκινεν, ξέρεις τι μου λέει ο Χάκινεν? Τι σου λέει? You are both dead. Τι? Oh no, oh, scary! Oh, scary! Oh, shiver my timbers! Shut up, man! Ο οδηγός Φόρμουλα 1 που έχει πάρει 2 φορές πρωταθλήματα. 2 πρωταθλήματα στη Φόρμουλα 1. Έλα ρε, Μας κάντο. λέει ότι Κάντο εμείς οι ρε. δύο έχουμε πεθάνει. Κάντο ρε. Oh my god. Όχι, είναι στην Εγώ πάω για το boost, δεν με νοιάζει. Να μυρωσίδω. Σιτούρα σόρο. Οπερατήρα. Γκολ! Ωραίος! Ο Μπρο πάει για το boost για να χάσουμε. Δες με, απλά έφυγα, απλά πήγα για το boost, δε. Μπρο! Χασμουρήθηκα χωρίς να ανοίξω το στόμα μου. Δικό μου. No, power of hateness. Chris Koyas promote, παιδιά. Άμα την ακουμπήσεις άλλη μία είσαι θεός. Δες. Το control μου. Ρε φίλε, κυριολεκτικά θα το πατήσω μπουνιά. Πού ήσουν? Ο Μπρο ήταν στο άλλο τέρμα. Ρε, έστριβε το control μου την ώρα που με κυνηγούσε άλλος και με βαρούσε. Κάτσε. Κάτε, αυτό ήταν το control. Ναι! Όχι! Δεν έχω ξανακούσει. Εντάξει ρε φίλε. Το controller μου στρίβει. Το controller μου στρίβει πιο πολύ ρε φίλε. Και από δεν ξέρω κι εγώ τι. Δήμο βρήκα λύση. Φτύστο. Φτύστο. Μπράβο, δεν πειράζει. Ρε! Έτσι και ξαναστρίψεις χωρίς πλάκα θα του δώσω μπουνιά. Ρε! Τώρα δεν πατιούνται τα κουμπιά. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό το κολοκοντρόλ κυριολεκτικά. Μία δεν πατιούνται τα κουμπιά. Μία στρίβει μόνο του. Την άλλη δεν ξέρω κι εγώ τι. Για να πάρει καινούριο κοντρόλερ ο Δήμος, αλλιώς Σε κυνηγάει. Εμένα κυνηγάει τώρα. Το κοντρόλερ μου στρίβει. Το πρώτο έβαλε. Κοίτα με λίγο. Ρε φίλε τώρα. What a save. Να το βάζεις στον κόλο σου ρε κολόπεδο. Δεν πατιούνται τα κουμπιά ρε. Δεν γίνεται. Αυτό να ξέρεις ήταν μπουνιά στο controller. Επιτέλους έβαλα το καλό controller. Μετά από 15 χρόνια. Φίλε, επιτέλους καλό controller. Εντάξει. Τώρα εσύ γιατί στρίβεις κι εσύ? Ρε! Είναι η θύρα. Αλλά το άλλο είναι σίγουρα. Παίζουμε με champion φυσικά. Καλά, κάντο. Κάντο ρε βλάκα. Εγώ είμαι champion, είμαι πρωταθλητής. Βλάκα. Τι Βάρα βλέπω? εδώ. Fake! Κοίτα. Αυτό είναι το καλύτερο πράγμα που έχουμε κάνει. Δεν ξέρω που πάω. Θα πάω κάπου όμως. Στην κόλαση. Ρε θα έκανα fake. Έκανε. Fake personality όπως η Αντωνία. Πώς δεν θα ήταν το πιο τρελό πράγμα που έχεις δει στη ζωή σου? Τα σίσα μοτ. Ρε! Γκολ. Πώς καλός είμαι? Μπαίνει μέσα αυτό. Ψέματα. Γιατί λες ψέματα. Γιατί λες ψέματα.
Μπαμ! Κοίτα πώς με έχει διαβάσει. Κάτσε να Κοίτα, δω. κοίτα. Για ένα λόγο. Αστείο. Κοιτάζει. Α, Αστείο. Κοίτα μία. εντάξει, το παραδέχομαι. Κοίτα μία τι σε έκανα. Bro! Go touch some grass. Λοιπόν, δες τώρα. Τώρα τι έγινε. Θα βαρέσω τόσο δυνατά το θρανιώμα την Παναγία. Goal. Oh! Γκολ. Με χτύπησε. Πραγματικά ο άλλος, όχι ο Μανουέλ, ο άλλος. Με έχει Νομίζω τσακίσει. θα έμπαινε. Μη δικό μου. Ωραίος. Μπαμ. Ναι. Σε μισό. Έλα. Σε με μισό. Passing play. Πανέξυπνος δεν θα το έλεγα. Έκανες βλαγία. Άμα δεν την ακουμπήσεις, έκανες τρελή βλαγία. Μπράβο το κορίτσι μου. The Greek Daddies. Μπρο, θα αναπνέω από σακούλα αυτή λίγο, ρε. Πάμε. Ο τηλέφωνος έβαλε ένα γκολ στη ζωή του. Super rare Merler. Super rare Merler. Merler. Bitch! Αν το κύβε αυτό. Run bitch run. Run bitch. Go bitch go. Go bitch. The one chip challenge Είσαι ό,τι χειρότερο ρε φίλε, γιατί δεν μου τα άφησες να το βάλω. Άστο εκεί Ρε γιατί δεν μ' άφησες να βάλω το aerial. να το πάτησε. Έλα ρε φίλε, κοίτα ρε. Έλα βγάλε μου, θέλω βγάλε μου. Ναι. Βγάλε μου ρε κάτι. Spike. Βγάλε μου ρε Βλάκα τέλει. Τελείωσε ρε βλάκα. Μιου. Τσικουλάκα τσικιτά. Λέβεις κιόλας. Τι ζηλεύω ρε. Κατάλαβες. Τα παπάκια στη σειρά με το τσιπουλάτα τσικιτά remix. Κολόφαρδες και την κολοφαρδιά ρε φίλε. Ναι. Γι' αυτό Ναι μετά και εσύ αυτό έλεγες. Και αυτό έλεγες. Κολόφαρδε. Είναι κολόφαρδα. για κάποιον που είναι silver είμαι. Δεν είμαι καν κάτι σε ρα. Δεν είμαι καν κάτι σε rank, ξέρω εγώ. Ισχύει. Αφού είσαι κάτω από μπρόνζ. Ναι μωρή κολόγρια. Τι εννοείς. Ω! Μωρή κολόγρια. Βάλε το. Τσιπουλάτα τον έβαλα το Κολόφαρδε το. τσιπουλάτα στη σειρά. Έλα θέλετε challenge, να είμαστε μόνο ψηλά. Πετάμε. Χωρίς να... Ναι ρε ωραίο αστείο. Γίνεται. Πάρε κλωτσιά τώρα. Πάρε γκολ τώρα. Τι λέμαχος μπρο. Μπρο, είμαι καλύτερος από εσάς παραδέχτηκα. Πάρε. Ναι, το παραδέχομαι. Ποιο ήταν το αστείο, δεν το άκουσα. Ότι είναι... Τι κολοφαρδί! Σκέτη κολοφαρδιά να πέθανε. Μπράβο, sorry. Μπράβο, παραφέρθηκα. Εγώ σου μετάλλευα Εντάξει. πετάνε. Μην ακίνητος. Ωραία. Κοίτα πώς θα πανηγυρίσουν. Μην ακίνητος, δεν τελείωνε ρε. Δεν είναι ωραίο. Ωραία. Μην έτσι. Μην. Κάτσε έρχομαι κι εγώ, έρχομαι. Έρχομαι. Έλα ξανά. Άντε βλάκα. Όχι κάντε λίγο. Τελείωνε ρε.
έρχομαι κι εγώ. Περίμενε. Ωραία, περίμενε. Έλα, το έχεις, ωραία, μισό. Κι εγώ. Περίμενε. Δεν είμαι ακριβώς πάνω. Κάτσε. Κοιτάξτε, μια κάνω και teleport. Nice. Από πάνω σου. Κάτσε, περίμενε. Ξανά. Ανέβα. Λοιπόν, περίμενε. Τι χρωστάω εγώ ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Περίμενε. Τι μου Ωραία. κάνετε ρε σκουπίδια Έλα. της κοινωνίας. Κάτσε, εγώ. Έτσι. Όχι, ρε φίλε. Περίμενε. Κάτσε, φύγε. Οκ. Έλα, εσύ στο Θάνο και εγώ από πάνω. Μπράβο. Και κάνα και λίγο τάκ. Κάντε λίγο τάκ το boost. Φύγε μόλις σου. Έλα. Ωραία, κοιτάξτε μια κάτι. Ντουβλάκα. Άντε πάλι. Έλα ρε. Μωρικολόγρια. Μην εδώ. Τελείωνε. Κάνε μια κάτι. Έλα. Έβαλα αυτό γκολ. Κι εγώ από πάνω. Γκο. Μόνο εγώ. Ντουβλάκα. What the fuck, πώς γίνεται αυτό. Αμπίλου Πάμε βολτούλα.